την καλησπέρα μέσα από την ψυχή και την καρδιά μου τους γέροντες γερόντισσες συνταξιούχους που τόσο αγαπώ, εκτιμώ και σέβομαι. Στη νεολαία, στα νιάτα, στα παιδιά και άτομα με ειδικές ανάγκες, στους ανέργους και στους πολύτεχνους, στην εκκλησία, στους μητροπολίτες και στους ιερείς, στα μοναστήρια, στις μοναχές και στους μοναχούς, στους φοιτητές, σπουδαστές, μαθητές, καλή σταδιοδρομία, καλή χρονιά και καλά πτυχία. Την καλησπέρα μου στους δικαστικούς μου, στους εισαγγελείς μου, στους δικηγόρους, δημοσίους υπαλλήλους, οδηγούς μηχανημάτων έργων, ηλεκτρονικούς, περιφτεράδες, καλλιτέχνες, ναυτικούς, στα τουριστικά επαγγέλματα, στους ξενοδόχους και στους εκπαιδευτικούς μου, στις μοναχικές κυρίες και στους μοναχικούς κυρίους, στους πλούσιους και φτωχούς, στους δυνατούς και αδυνάτους, στους αρρώστους και περαστικά. Ο Θεός να τους κάνει γρήγορα καλά. Στους γιατρούς, νοσηλευτές, στα νοσοκομεία και στις κλινικές. Τους εργάτες, υπαλλήλους, μαγαζάτορες, μικρομεσαίους, τους εμπόρους, μικροπολιτές και πολιτές λαϊκών αγώνων. Τους επαγγελματίες οδηγούς, ταξιτζίδες, φορτηγαζίδες, νταλικέριδες, πλουματζίδες, ταξίδες και οδηγούς. Τους απόστρατους, τους ανάπηρους, τους πραγματικούς αντιστασιακούς, στα αδέλφια μου τους αγρότες, κτηνοτρόφους και ψαράδες. Στα σώματα ασφαλεία, το στρατό, αστυνομία, πυροσβεστική, λιμενικό, τελωνιακούς, συνοριοφύλακες και ποινικοφύλακες. Στους καλούς αλληλικούς, στους φυλακισμένους, στους σοφρονιστικούς υπαλλήλους, σ' όλες τις μάνες και πατεράδες του κόσμου, την καλησπέρα και στην δική μου μάνα.